Εισαγωγή στην Augmented και Mixed Reality. Όσον αφορά την Augmented Reality ή αλλιώς επαυξημένη πραγματικότητα, είναι μια διαδραστική εμπειρία μιας βελτιωμένης έκδοσης του πραγματικού φυσικού κόσμου. Γίνεται κυρίως με φορητές συσκευές όπως smartphones και λιγότερο με τη χρήση συσκευών για τα μάτια. Για παράδειγμα, μια τέτοια συσκευή όπως ένα smartphone που κάνει χρήση κάποιων καμερών μπορεί να λειτουργήσει σαν συσκευή Augmented Reality. Πηγαίνοντας τώρα στην τεχνολογία του Mixed Reality, βλέπουμε ότι είναι ο συνδυασμός του Augmented Reality, δηλαδή της επαυξημένης πραγματικότητας, και του Virtual Reality που έχουμε δει προηγουμένως. Τα headset του Mixed Reality παρέχουν μια εμπειρία όπου τα ολογράμματα, τα ψηφιακά αντικείμενα και τα φυσικά αντικείμενα στο χώρο μπορούν να συνυπάρχουν και να αλληλεπιδρούν το ένα με το άλλο σε πραγματικό χρόνο. Όσον αφορά τώρα το Virtual Reality, την εικονική πραγματικότητα δηλαδή, κάνει την αντίληψη του χρήστη για το περιβάλλον του να βασίζεται πλήρως σε εικονικές πληροφορίες. Έχει πλήρη βύθιση που αποκλείει τον φυσικό κόσμο από τον χρήστη, μεταφέρει τον χρήστη σε μια προσομοίωση που δημιουργείται από έναν υπολογιστή και οι αλληλεπιδράσεις μέσα εκεί συμβαίνουν μόνο με ψηφιακά αντικείμενα. Πηγαίνοντας όμως στο Augmented Reality, στην επαυξημένη δηλαδή πραγματικότητα, η εμπειρία του περιβάλλοντος πραγματικού κόσμου, τα φυσικά αντικείμενα ενισχύονται με CGI, πληροφορίες δηλαδή γραφικών που δημιουργούνται από τον υπολογιστή και γίνεται η πρόσβασή της πιο εύκολα με φορητές συσκευές όπως τα smartphones και τα tablets. Στο Mixed Reality είναι ο συνδυασμός των δύο αυτών τεχνολογικών. Είναι ένα υβρίδιο πραγματικότητας VR, όπου τα ψηφιακά στοιχεία μπορούν να αλληλεπιδράσουν με τα πραγματικά στοιχεία. Όλες αυτές οι τεχνολογίες που συζητάμε βρίσκονται κάτω από τον όρο Extended Reality ή XR αλλιώς. Είναι ένας τεχνικός όρος για όλες αυτές τις προηγούμενες τεχνολογίες που ενισχύουν τις αισθήσεις των χρηστών. Στην ιστορία τώρα του Augmented Reality και του Mixed Reality βλέπουμε την πρώτη εφαρμογή το 1970 με μια συσκευή που λέγεται Video Plays. Ήταν ένα ολόκληρο εργαστήριο χτισμένο στο Πανεπιστήμιο του Connecticut, αφιερωμένο στην τεχνική πραγματικότητα. Το 1992 έχουμε το Virtual Fixtures, το οποίο είναι ερευνητικό εργαστήριο USAF Armstrong, είναι η ονομασία του, όπου επέτρεπε σε στρατιωτικό προσωπικό να ελέγχει και να καθοδηγεί εικονικά μηχανήματα για την εκτέλεση εργασιών. Το 1999 η NASA έφτιαξε ένα υβριδικό σύνθετο σύστημα όρασης του διαστημικού σκάφους X-38. Κάνει χρήση AR, επαυξημένης πραγματικότητας, για να βοηθήσει στην παροχή καλύτερης πλοήγησης κατά τις δοκιμαστικές πτήσεις. Στις πιο πρόσφατες τώρα εφαρμογές έχουμε από τη Volkswagen το Marta Application που βγήκε το 2013. Είναι μια εφαρμογή AR Technical Assistant που κάνουν χρήση οι τεχνικοί βήμα προς βήμα τις οδηγίες της κάθε επισκευής των αυτοκινήτων. Το 2014 βλέπουμε την πρώτη συσκευή η οποία βγαίνει από την Google και λέγεται Google AR Glasses. Γίνεται επικοινωνία μέσω διαδικτύου με εντολές φυσικής γλώσσας, δηλαδή ο χρήστης λέει στη συσκευή τα πράγματα τα οποία θέλει να κάνει και κάνει χρήση και χαρτών, Google Search, Gmail και άλλων εφαρμογών. Το 2017 η IKEA βγάζει και εκείνη τη δικιά της εφαρμογή, μια εφαρμογή mobile που όλοι οι χρήστες μπορούν να κατεβάσουν δωρεάν στις συσκευές τους, κάνει χρήση της κάμερας του smartphone και τοποθετεί τα προϊόντα του IKEA μέσα στο σπίτι των χρηστών. Το 2016 έχουμε την πρώτη συσκευή AR σε μορφή wearable από τη Microsoft. Είναι αυτή εδώ η συσκευή όπου λέγεται Microsoft HoloLens. Είναι πολύ πιο προηγμένο από τα γυαλιά, τα Google Glass, κάνει σάρωση του περιβάλλοντος και δημιουργεί ολογράμματα που αλληλεπιδρούν με το χρήστη αλλά και με το φυσικό κόσμο. Δυστυχώς όμως ακόμα η τιμή της συγκεκριμένης συσκευής είναι ακόμα υψηλή. Όσον αφορά τώρα τις εφαρμογές του AR και του MR, είναι πολλές. Στον ιατρικό τομέα, όπως για παράδειγμα εκπαίδευση φοιτητών ιατρικής, ρομποτική χειρουργική, ψυχική υγεία αλλά και ψυχολογική θεραπεία.
Στην εκπαίδευση ενισχύεται η ικανότητα των μαθητών να μαθαίνουν και να λαμβάνουν πληροφορίες. Στη μηχανική, οι επαγγελματίες κατασκευάζουν τα έργα τους σε ένα κοινόχρηστο εικονικό περιβάλλον. Στα παιχνίδια, έχουν βγει παιχνίδια για κινητά που κάνουν χρήση AR τεχνολογικών, όπως για παράδειγμα το Pokemon Go που είναι και το πιο δημοφιλές. Στην ταξιδιωτική βιομηχανία και στον τουρισμό, όπου κινητές συσκευές χρησιμοποιούν την πλοήγηση τόσο σε εσωτερικούς χώρους με τη χρήση AR, όσο και ταυτόχρονα με τη χρήση GPS, οπτικοποιώντας αρχαιολογικά ευρήματα. Και τέλος έχουμε και το κομμάτι της επικοινωνίας. Η τεχνολογία Mixed Reality επιτρέπει καθηλωτικές εμπειρίες επικοινωνίας που βοηθούν στη συνεργασία. Προφανώς, όπως όλες οι καινούργιες τεχνολογίες, έχουμε και κάποια όρια. Το ένα μεγάλο πρόβλημα αυτών των τεχνολογιών είναι η τιμή. Ο εξοπλισμός Mixed Reality, όπως για παράδειγμα τα HoloLens που σας έδειξα πριν, είναι εξαιρετικά ακριβή για εμπορική χρήση. Το οπτικό πεδίο μέσα σε αυτές τις συσκευές που προβάλλεται στις οθόνες των δύο ματιών είναι αρκετά περιορισμένο. Περιορίζει την κίνηση του κεφαλιού του χρήστη, προκειμένου να μην χαθούν σημαντικές πληροφορίες ολογραφικών στοιχείων. Επίσης, έχουμε και έλλειψη ευελιξίας στη γεωμετρία της χωρικής χαρτογράφησης. Οι τρέχουσες συσκευές δεν είναι σε θέση να αναπαραστήσουν πολύπλοκη γεωμετρία.